Θαυμαστή όμως ήταν και η ικανότητα του να παρουσιάζει και να επεξηγεί στο συνομιλητή του και κυρίως τον αναγνώστη τις απαρχές, τα αίτια και την πολυπλοκότητα των παραγόντων που διαμορφώνουν διαχρονικά τις διεθνείς εξελίξεις και δει τα μεγάλα ζητήματα σε παγκόσμιο, ευρωπαϊκό, περιφερειακό και εθνικό επίπεδο. Η μέθοδος του απαιτητική και για τύπους. Είναι η μέθοδος που απαιτεί ευρυμάθεια, μακρά εμπειρία και κυρίως συνολική και συνδυαστική προσέγγιση σε κάθε επιμέρους αντικείμενο και ανοιχτό πρόβλημα της διεθνούς ζωής ως μέρος του πολιτικού και διπλωματικού γίγνεσθε. Ο Στάθης ασπάστηκε από πολύ νωρίς αυτή τη μεθοδολογία και την υπηρέτησε με πίστη και συνέπεια σε όλη του τη ζωή και την επαγγελματική του διαδρομή. Εκτιμούσε πάντοτε καταξίαν τη λεπτομέρεια και τους αστερίσκους, αλλά ποτέ δεν υπανοτίστηκε από τους παράγοντες αυτούς. Ενώ τους εκτιμούσε πάντοτε κατά τη φάση της προσέγγισης, αλλά το αποτέλεσμα της τελικής εκτίμησης και παρουσίασης το ήθελε γενικό, πολυεδρικό, πολυδιάστατο και στερά εδραιωμένο. Κατά τη μακρόχρονη επαγγελματική του διαδρομή, ο Στάθης συγχωρεύτηκε όχι μόνο με τα γεγονότα και την ερμηνεία τους, άλλωστε τα τελευταία είναι μόνο η αναγκαία πρόφαση για την ιστορική εξέλιξη, αλλά και με τους φορείς και τους θεσμικούς παραστάτες που είναι ταγμένοι για το χειρισμό τους. Και ενώ βέβαια το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών και τον εκτελεστικό του βραχίωνα στην εισήγηση και εφαρμογή πολιτικής, δηλαδή τη διπλωματική μας υπηρεσία. Η συνεργασία του με όλες τις κατά καιρούς πολιτικές και υπηρεσιακές ηγεσίες και παράγοντες υπήρξε αδιατάρακτη, αρμονική και παραγωγική. Το παραγωγική ισχύει ιδίως για ζητήματα δημόσιας διπλωματίας, όπου η διπλωματία που θα λέγαμε του εργαστηρίου τίθεται και υπόκειται στο βάσανο της δημόσιας παρουσίασης, εκπλαγήκευσης και κατανόησης με σκοπούς όχι απλώς ακαδημαϊκούς, αλλά δημιουργικούς, διαμορφώσεως δηλαδή μιας ευρύτερης εθνικής συναντήληψης ή και κονσένσους. Η συμβολή του Στάθη στον τομέα αυτόν υπήρξε όχι μόνο καθοριστική, αλλά θα έλεγα διδακτική για όλους μας, θεσμούς, κοινή γνώμη, αλλά και στον διαρκώς εξελισσόμενο επαγγελματικό του χώρο. Και βεβαίως, για να είμαστε αντικειμενικοί, ο χώρος αυτός ευτύχησε να αναδείξει το παρελθόν και άλλους αξιολογότατους καπανείς. Ενδεικτικά ας αναφερθούν τα ονόματα του Μανούσου Πλουμίδη και του Κωνσταντίνου Καλλιγά. Κανείς τους όμως δεν καλλιέργησε και δεν αξιοποίησε τον χώρο της τεταγμένης δημόσιας διπλωματίας με την ευρύτητα των πηγών και τη συνολική προσέγγιση του Στάθη Ευσταθιάδη. Και λέγοντας καλλιέργησε, θα ήταν μεγάλη μου παράληψη αν δεν μνημόνευα ειδικά τον χώρο, δηλαδή το φυτόριο της ελληνικής διπλωματίας, τη διπλωματική μας ακαδημία. Και τον χώρο αυτόν ο Στάθης τον υπηρέτησε πολλαπλώς, μεταδίδοντας και μεταλαμπαδεύοντας γνώσεις, εμπειρίες και αποστάγματα σοφίας, υπευθυνότητας και δημιουργικής προσέγγισης των στόχων και του αντικειμένου της. Για όλα αυτά και για πολλά περισσότερα που ο χώρος και η θλιβερή στιγμή δεν επιτρέπουν επεκτάσεις και πλατιασμούς, είμαστε όλοι, διπλωμάτες και εμείς, ευγνώμονες για όσα μας συνεισέφερε, μας δίδαξε και μας κατέληγε ως παρακαταθήκη. Και την παρακαταθήκη αυτή την κρατάμε στην καρδιά μας οι παλαιότεροι και στο μυαλό τους οι νεότεροι. Ας είναι το χώμα που θα το σκεπάσει σε λίγο ελαφρύ, αλλά συνάμα εξασφαλιστικό της διατήρησης της παρακαταθήκης αυτής.